Ερμηνεύοντας υποδειγματικά τους Πέρσες του Αισχυλιού στο θέατρο της Ρεματιάς, καλλιτέχνες της ομάδας Θέαμα διεκδίκησαν το δικαίωμα ατόμων με αναπηρία να σπουδάζουν σε ανώτερες καλλιτεχνικές σχολές. Ο αποκλεισμός έχει επιβληθεί με προεδρικό διάταγμα του 1983. Τώρα κατεβαίνει. Πέρσες, καθισμένοι κάτω από αυτήν τη στέγη την αρχαία. Δεν ζητούν χάρη, αλλά την ικανοποίηση του δικαιώματος της ισότιμης αντιμετώπισης τους. Πολλοί άνθρωποι με αναπηρία έχουν καλλιτεχνική φύση και ζητούν από την πολιτεία το αυτονόητο. Την άρση του Προεδρικού Διατάγματος 370 που απαγορεύει σε ανθρώπους με αναπηρία να σπουδάσουν σε ανώτερες σχολές θεάτρου και χορού. Ένας από τους λόγους που χαιρόμαστε ιδιαίτερα τη σημερινή βραδιά είναι γιατί είναι μια ζωντανή απάντηση απέναντι στον θεσμικό ρατσισμό του Προεδρικού Διατάγματος 370 του 1983, ο οποίος απαγορεύει τη θεατρική εκπαίδευση των ανθρώπων με αναπηρία. Αυτό είναι κάτι που κάποια στιγμή πρέπει να τελειώσει. Δεν υπάρχει καμία ιδιαιτερότητα, πιστέψτε με. Κάνουμε θέατρο, το θέατρο είναι ένα για όλους. Υπάρχουν παντού δυσκολίες, παντού ιδιαιτερότητες σε όλο το θέατρο. Έτσι έχουμε και εμείς τις δικές μας. Η εκπαίδευση είναι μία, η δουλειά είναι μία. Οι Πέρσες της ομάδας Θέαμα δόθηκαν με την υποστήριξη της Περιφέρειας Αττικής και του Δήμου Χαλανδρίου, που φρόντισαν για την καθολική προσβασιμότητα στο θέατρο Ρεματιάς και στην παράσταση, αφού εκτός από τη δυνατότητα πρόσβασης σε ανθρώπους με κινητικά προβλήματα, υπήρχε ενσωματωμένη διερμηνία στην ελληνική νοηματική γλώσσα και ακουστική περιγραφή μέσω ακουστικών για τους ανθρώπους με προβλήματα όρασης. Το μεγάλο διακύβευμα για μας είναι η ολιστική πρόσβαση των ανθρώπων τόσο στη δημιουργία πολιτισμού όσο και στην παρακολούθηση του πολιτισμού. Και αυτή η παράσταση είναι καθόλου φιλική και προσβάσιμη. Το καλοκαιρινό φεστιβάλ Νύχτες Αλληλεγγύης του Δήμου Χαλανδρίου δείχνει το δρόμο μιας πολιτιστικής πολιτικής με πραγματικά κοινωνικό πρόσωπο, αφού από τις συνολικά 55 παραστάσεις, οι 45 είναι με ελεύθερη είσοδο και με προαιρετική προσφορά ειδών πρώτης ανάγκης και σχολικών ειδών που θα δοθούν στις κοινωνικές δομές του Δήμου. Δώσαμε το τίτλο Νύχτες Αλληλεγγύης γιατί θελήσαμε να συνδυάσουμε την άποψή μας για την αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης που περνάει η χώρα τα τελευταία χρόνια με την προώθηση του πολιτισμού. Αυτό που είναι ιδιαίτερα ελπιδοφόρο είναι ότι μέσα στην πόλη μας υπάρχουν δεκάδες άνθρωποι, μαζικοί φορείς, συλλογικότητες και μεμονωμένοι πολίτες, οι οποίοι με έναν πολύ συστηματικό και συνεχή τρόπο συνδράμουν με την βοήθεια της Δημοτικής Αρχής σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια να ενισχυθούν οι πιο αδύναμοι από τους συμπολίτες μας. Οι Νύχτες Αλληλεγγύης στο θέατρο Ρεματιάς θα κρατήσουν με πολλές διαφορετικές παραστάσεις και εκδηλώσεις έως την 21η Σεπτεμβρίου. Οι Πέρσες της ομάδας Θέαμα θα παρουσιαστούν στο επόμενο διάστημα στο Δήμο Κορυδαλλού στις 15 Σεπτεμβρίου, στο Θέατρο Παπάγου στις 22 Σεπτεμβρίου και στο Δημοτικό Οδείο Λάρισσας την 1η Οκτωβρίου.